Παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι Alexander. Σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys, Legendary Block Dash με τον αδερφό μου τον Χρήστο. Πες γεια. Γεια σας, παιδιά. Ωραία. Θα πατήσουμε ταυτόχρονα, παιδιά, για να μπούμε. Όπα. Ωραία. Χρήστο, είσαι έτοιμος? Από μισό. Ωραία. Παιδιά, 3, 2, 1. Παιδιά, θα προσπαθήσουμε να μπούμε μαζί, δεν το ξέρουμε αυτό. Μπήκαμε μαζί. Ναι, μπήκαμε μαζί, παιδιά, με τον Χρήστο. Το πατήσαμε ταυτόχρονα. Ωραία. Πάμε να δούμε. Ελπίζω να πάρω την κορώνα για να πάρω κάποια gems, ώστε να παίξουμε και άλλα παιχνίδια. Να παίξει, γιατί εγώ έτσι κι αυγό δεύτερος παίρνω 20. Ναι, παιδιά. Και ο πρώτος παίρνει 50. Ωραία. Επίσης θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι παιχνίδι θέλετε να παίξουμε. Λοιπόν, θα σας πω κάτι. Όσοι θέλετε να παίξω Brawl Stars, θα σπαμάρετε το 1 από κάτω. Όσοι θέλετε να παίξω κι άλλο Stumble Guys, θα σπαμάρετε το 2. Και όσοι θέλετε να παίξω FIFA Mobile, θα σπαμάρετε το 3. Επίσης, παιδιά, είμαστε 22 subscribers, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε, να το σε Χριστός, παιδιά. Οπότε, άμα πάω στους 50 subscribers, αυτή ήταν η έκπληξη. Άμα πάω στους 50 subscribers, θα κάνω το πρώτο μου live, παιδιά. Το πρώτο μου live. Οπότε, θα παίξω παιχνίδια, αυτά που θα μου γράφετε στο chat. Αλλά, έχω βρει και κάτι άλλο. Το πρώτο, όποιο πάρει τα πιο πολλά likes στο παιχνίδι που θα γράψετε κάτω στα σχόλια, αυτό και θα παίξω, παιδιά. Αυτό θα παίξω πρώτο. Και για να μην στεναχωριέστε οι υπόλοιποι, θα παίξω όλα και τα υπόλοιπα. Απλά όποιο πάρει τα πιο πολλά likes θα το παίξω πρώτο. Εντάξει, παιδιά. Άλεξ, αυτό ήθελες να πεις εχθές? Ναι, αυτό ήθελα να πω. Αυτή ήταν η έκπληξη μου. Πάμε στο δεύτερο γύρο. Πάμε στο δεύτερο γύρο, παιδιά. Εγώ λέω αυτό το βίντεο να πάρει 6 likes. Το έχω, πιστεύω, το έχουμε. Άμα πατήσετε like. Επίσης, θέλω να πατήσετε like, subscribe και κουδουνάκι, για να μην χάνετε Ούτε ένα βιντεάκι. Οπότε, επίσης το ανέβασα και short. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά, για τους 22 subscribers, 2.500 προβολές στο τρίτο βίντεο, στο πρώτο 20 κάτι και στο δεύτερο 180 κάτι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Δεν φαντάζεστε πόσο χαρούμενος είμαι τώρα. Ελπίζω να συνεχίσουμε έτσι και να κάνουμε και άλλα βιντεάκια. Πάμε. Να το σου, Αλέξανδρο. Ωραία, παιδιά. Έχουν χάσει 6 άτομα, όπως βλέπετε. Ο αδερφός μου δεν έχει χάσει. Νάτος, παιδιά. Είμαι αόρατος εγώ, δεν με βλέπει. Αλλά δεν έχει χάσει ο αδερφός μου. Οπότε, επίσης, επόμενη ιδέα από βίντεο, βασικά εσείς θα μου τη γράψετε, αλλά πριν τους 50 λέω να τραβήξω ένα βίντεο το οποίο θα σας δείχνω κόλπα στους Stumble Guys, για να περνάτε πιο εύκολα τα blocks, ώστε να νικάτε και να παίρνετε κορώνες, παιδιά. Και άμα είναι, θα είναι και τα ξαδέρφια μας μέσα. Ναι. Ωραία. Στο live βεβαίως θα είναι και ο Γιάννης και ο Μάριος και ο αδερφός μου. Να πάτε να δείτε και το δικό τους live στους 100 subscribe. Στους 100. Ναι, παιδιά. Στο Τζόνκος. Μπαίνετε στο short και πατάτε Τζόνκος που λέει κάτι. Ναι, θα στήσω link. Ωραία, παιδιά. Ωραία, παιδιά, συνεχίζουμε.
Αλλά ξέρω ακόμα δεν έχουμε χάσει. Το ξέρω, παιδιά, είμαστε τελικό, το πιστεύετε αυτό? Ελπίζω να πάρω ή εγώ την κορώνα ή ο αδερφός μου, παιδιά. Επίσης δεν είναι κάποιος διαγωνισμός, δεν είναι παίζουμε με τέτοιο με νούμερα, δηλαδή παίρνει μια κορώνα ο Χρήστος 1-0. Παίζουμε έτσι απλά για να παίξουμε. Ναι, και μετά θα παίξουμε το κλασικά. Ναι. Όχι, βασικά θα παίζουμε μόνο τέτοια. Legendary. Άμα μας φτάσουν τα gems. Παιδιά... Τόσο παιδιά, έχασα. Όχι, παιδιά. Παιδιά, τόσοσα. Ελπίζω να πάρω, γράψτε όλοι στα σχόλια, ελπίζω να πάρω κορώνα ο αδερφός μου. Ωραία, παιδιά. Μπράβο. Ωραία, παιδιά. Πες μου ότι θα πάρω την κορώνα τώρα. Γράψτε όλοι, ελπίζω να πάρω την κορώνα. Όχι. Παιδιά, έχασα, δεν πειράζει. Πήραμε 20 gems όμως. Και οι δύο μπορούμε να ξαναπαίξουμε. Μπορούμε να ξαναπαίξουμε. Οπότε, παιδιά, κοιτάξτε τα rewards μου. Μάλλον δεν έχω πάρει κάτι. Ναι, δεν έχω πάρει κάτι. Εγώ έχω πάρει το 7. Ναι, ο Χρήστος πήρε το 7, παιδιά. Και έχω gems. Ωραία, παιδιά, κόβα το βίντεο και μόλις μπούμε σας ξαναδείχνω. Επίσης, παιδιά, ξέχασα να πω, είναι εδώ και ο φίλος μας ο Νικόλας. Γεια σας παιδιά. Έχει και YouTube κανάλι, για πες το. Λοιπόν, κάντε όλη εγγραφή στο LOL4VP Pro, είναι το κανάλι μου. Και like σε όλα τα βίντεο, καμπανάκι και τίποτα άλλο, είστε μάγκες. Θα αφήσω link στην περιγραφή κάτω για να πάτε να δείτε τα βιντεάκια του. Πάμε στο βίντεο. Πάμε στο βίντεο. 2. Παιδιά, δεν νομίζω να μπήκαμε μαζί. Ούτε εγώ. Ναι, παιδιά, δεν μπήκαμε μαζί. Δεν πειράζει. Θα παίξει ο καθένας χωριστά. Εγώ έχω 53 gems. Οκ. Παιδιά, βασικά θα παίξουμε 2 match legendary, δηλαδή σταματάει και ο αδερφός μου, δηλαδή χάνω και εγώ και μπαίνουμε κάτι άλλο, έτσι. Ναι, vlog. Θες να χάσουμε, μισό παιδιά, κάνω ένα κόλπο. Θα προσπαθήσω. Το έκανα, παιδιά. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, έχασα, παιδιά, εγώ. Επίτηδες. Εγώ έχω 53 gems και θα Ωραία. 20. Χρήστο, χάσε. Τώρα. Παιδιά, μισό να κάνω το κόλπο. Η κάμερα σε μένα, παρακαλώ, και το μικρόφωνο. Ο Χρήστος θα κάνει ένα κόλπο, παιδιά, παρόλο που δεν είναι. Έτσι και με κοιτάτε, έχασα παιδιά. Κρίμα. Ε, Ωραία. Πάμε τώρα. Δεν έχει καν YouTube κανάλι, αλλά τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Τώρα λέω, παιδιά. Πήρα 75. Παιδιά, ανοίγουμε τροχούς. Ωραία. Θα ανοίξω και τροχούς. 95. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, 3 τροχούς θα ανοίξουμε. Πάμε. Ανοίγω κι εγώ τροχό. Και Χρήστος θα ανοίξει. Πάμε. Ελπίζω να πέσω το special ή το mythic αυτόν τον Θεό. Πώς τον λένε αυτόν? Κάπως τον λένε. Αυτόν, δεν το λένε. Ωραία, παιδιά, θέλω να το ξεκλειδώσω. Μ' αρέσει αυτό το σκηνή. Ο ξάδερφός μας, ο Γιάννης, τον ξέρατε από το προηγούμενο βίντεο, τον έχει ξεκλειδώσει. Ναι, παιδιά. Ωραία, έτυχα και τελευταίος τροχός. Κάντε όλοι subscribe, βασικά κάντε όλοι like και subscribe για να τύχω κάτι καλό. Για να τέχει το special. Περιμένω 3 δευτερόλεπτα. 1, 2, 3. Το ανοίγω. Ελπίζω να κάνετε όλοι like και subscribe. Για να τέχει το special. Το special ή αυτό το mythic. Από ό,τι κατάλαβα κάνατε όλοι subscribe. Κάνατε subscribe και like. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, θα μπούμε τώρα. Τώρα που σκέφτηκα αυτό. Σου ανοίγω το ροχό. Ναι, θα παίξουμε, λέω. Ο Χρήστος παραλίγο, παιδιά, να τύχει legendary. Λέω να μπούμε στη όχι, βασικά για να βγει ωραίο το βίντεο, δεν θέλω στη μένα. Λέω να μπούμε κανονικά. Χρήστο, σου στείλα. Μπες. Κανονικά για κορώνα. Ναι, για κορώνα, παιδιά. Πάω λίγο μέσα, δεν θα με έχετε στο μικρόφωνο.
Ναι, παιδιά, για 2 δευτερόλεπτα ο Χρήστος πάει μέσα. 2 δευτερόλεπτα και μετά. Καλά, ναι, τέλος πάντων. Ξανά ήρθε. Εντάξει, πάω στα αλήθεια μέσα. Ναι, παιδιά, πάει ο Χρήστος λίγο μέσα και έρχεται. Μίλησε στον ξάδερφό μου και ο Γιάννης και ο Μάριος. Φυτίκια, παιδιά. Γεια σας. Παρ' όλα αυτά κάνω εγώ με τον Χρήστο. Παρ' όλα αυτά πατήστε like και subscribe σε αυτό το βίντεο για να φτάσει τα 30 likes. Ωραία. 30 likes. Εσύ, Νικόλα, πόσα likes πιστεύεις θα πάει το βίντεο? Πόσα? Πες ένα νούμερο. Όχι, το παράκανες. Από 20 και κάτω. Ωραία, 20 likes λέει ο Νικόλας. Εσύ, Γιάννη? 30. 30. Εσύ, Μαρία? 20. Ωραία. Τον Χρήστο θα το ρωτήσω μόλις έρθει. Εγώ λέω, παιδιά, τα 25 likes. Ωραία. Επίσης, παιδιά, συνεχίζουμε. Γινόμαστε αόρατοι γιατί υπάρχουν με μπουνιές κάποιοι. Οπότε μπορεί να μας πάρουν ή στην καρδούλα που έχει ή μπουνιά να μας χώσουν. Το οτιδήποτε μπορεί να μας κάνουν. Τέλος πάντων. Ήρθε ο Χρήστος, παιδιά. Χρήστο, πόσα likes πιστεύεις θα πάρει αυτό το βίντεο? Πιστεύω 10 το έχουμε. 10. Ο Χρήστος, παιδιά, έχασε. Έχασα, έπεσε μου στο νερό. Έπεσε μέσα στο νερό στο πρώτο μας. Εσύ Αλέξη έχεις πάει τελικό. Ναι, τελικό έχω πάει. Παιδιά, ελπίζω να πάρω την κορώνα. Γράφω όλες τις σχολές. Ελπίζω να πάρεις κορώνα. Πρόσεχε, έχω μπουνίδια μετά. Ωραία. Ερχόμαστε, παιδιά, αυτό είναι κόλπο και γλιτώνεται. Ναι, είναι ένα κόλπο, το έχω μάθει. Σας δείχνω και ένα κόλπο, παιδιά, τώρα. Οπότε, έρχεσαι εδώ και πηδάς. Παιδιά, εγώ σοβαρά δεν το ήξερα αυτό. Εγώ, ο Τζον, δεν το ξέρω αυτό. Που παίζει και πιο πολλά χρόνια από εμάς. Παιδιά, παρόλο που... Ωραία, παιδιά, συνεχίζουμε. Νίκησα, παιδιά, πήρα κορώνα. Ναι, ρε φίλε. Μάλλον πατήσατε όλοι likes και subscribe για αυτό το βίντεο. Ναι, ωραία, παιδιά. Πήρα κορώνα, παιδιά. Ωραία. Τώρα φτιάχνουμε στημένο για blogders κανονικό. Όχι, λέω να παίξουμε, να συνεχίσουμε άλλα 2 μάτς με αυτό και να κλείσουμε το βίντεο. Και ένα match blogders, έλα. Ωραία, παιδιά, το τελικό 1v1 θα είναι στο Blockdash. Θα παίξουμε παίξαμε 2 Legendary Blockdash, 2 κανονικά θα παίξουμε τώρα το τελευταίο και θα παίξουμε και ένα match Blockdash. Το έχω έτοιμο, το έχω έτοιμο. Όχι, θα παίξουμε πρώτα αυτό. Θα παίξουμε ένα match Blockdash για το τελικό. Έτσι, για να κλείσουμε το βίντεο. Για να κλείσουμε το βίντεο. Να κλείσουμε το βίντεο. Ωραία. Ωραία. Συνεχίζουμε, παιδιά. Παιδιά, spoil μόλις ανέβασα short για τους 50 subscribers και ευχαριστώ πολύ. Μου υποστηρίζετε. Θα Και εμένα ανεβάσουμε και τον και Αλέξανδρο. βίντεο με το Γιάννη στο κανάλι του, το οποίο θα δείχνει το κανάλι μου στο κανάλι του, ώστε να μου κάνουν κι άλλοι subscribe, παιδιά. Κάποιοι πιστεύω το έχετε δει. Link έχω αφήσει στα προηγούμενα βίντεο με το Γιάννη. Νομίζω 2 link έχω αφήσει στα 2 βίντεο. Οπότε να πάτε να κάνετε subscribe στον ξαδερφό μου.
Άσε, τι έχεις να πεις? Ξέρω. Όπα, πρόσεχε. Μπράβο στο Γιάννη που έφτασε 50 subs. Παιδιά, κι εγώ θέλω να φτάσουμε 50 subscribers. 50 subscribers για να κάνω το πρώτο live. Ελπίζω να θέλετε να κάνω το live. Γιατί Θα είναι τέλειο. θα είναι τέλειο, παιδιά, θα είμαστε όλοι. Να ξέρετε. Θα είναι ο Γιάννης. Επίσης στο live, παιδιά, θα πω ότι θα δείχνουμε code και θα μπαίνετε εσείς οι subscribers μου. Θα το κάνουμε live και θα Οπότε μην χάνετε την ευκαιρία σας. Μπορείτε να μου κάνετε subscribe. όσοι έχουν στάμιλες, δεν είναι απαραίτητο. Μπορείτε να κατεβάσετε κιόλας άμα θέλετε να παίξετε μαζί μου. Στο live, παιδιά, θα μου πείτε τι παιχνίδι θέλετε να παίξουμε, αλλά θα το παίξω σε άλλα βίντεο. Μπορεί και στα επόμενα live, απλά να έχω μια ιδέα. Ο Χρήστος έχασε, παιδιά, του κόλλησε. Οπότε θα παίξουμε τώρα, εγώ ελπίζω να πάρω και άλλη κορώνα, ώστε στο τελικό να παίξουμε το Blockdash για να... Εγώ πάω να προπονηθώ λίγο στο Blockdash. Ναι, πάει να το... Α, την ίδια πίστα, παιδιά, μπήκαμε, τέλεια. Γράψτε όλοι στα σχόλια πάλι, ελπίζω να πάρεις κορώνα. Όχι, όχι, θέλω να πατήσετε ένα like άμα πάρα πολύ. Α, και σύντομα στο Τζόγκα στο κανάλι θα ανεβεί καινούργιο βίντεο. Αυτό ήθελα να βάλει, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, παιδιά, συνεχίζουμε. Επίσης, γράψτε μου ιδέες για το Stammy, guys. Πώς θέλετε να το παίζουμε? Θέλετε να παίζουμε, ξέρω εγώ, 2v2? Θέλετε να παίζουμε 1v1? Τι θέλετε να κάνουμε, ρεκόρ? Πήρες την κορώνα. Πήρα κορώνα, παιδιά, ναι. Πατήστε ένα like που πήρα την κορώνα τώρα. Πάμε και τώρα το τελικό. Έχω 74 κορώνες. Εγώ έχω 100 κορώνες. Και παίζουμε, παιδιά, το τελικό μάτς. Δεν πρέπει να χάσω με την καμία εδώ πέρα. Για να τελειώσει το βίντεο, έτσι. Παιδιά, να ξέρετε ότι εγώ είμαι με ένα legendary επειδή είναι tryhard αυτό. Να. Ωραία. Συνεχίζουμε, παιδιά. Ωραία. Γιάννη, ποιος πιστεύεις ότι θα νικήσει αυτό το βίντεο? Πιστεύω ότι θα νικήσει ο Χρήστος. Μάριε, Εσύ. εσύ ποιος το λες ότι θα νικήσει στο βίντεο? Εγώ. Εσύ, Νικόλα, ποιος λες ότι θα νικήσει στο βίντεο? Νομίζω ότι θα νικήσει ο Χρήστος. Ωραία. Άρα, παιδιά, πιστεύουν σχεδόν όλοι ότι θα νικήσει ο Χρήστος, παιδιά. Μόνο ο Μάριος λέει ότι θα νικήσω εγώ. Οπότε, έτσι λέγαμε και στο Γιάννη του βίντεο. Έτσι λέγαμε και στο δικό σου βίντεο, έτσι λέγαμε το πρώτο. Και νίκησε ο Γιάννης. Όντως, παιδιά. Ναι, είχα πει τέτοιο. Ποιος πιστεύεις ότι θα νικήσει? Ρωτήσε και είπε ο Γιάννης. Τι νίκησε? Ο καθένας τη γνώμη του. Εγώ παραλίγο να χάσω, παιδιά. Ωραία, παιδιά, έκανα κορό τελευταία στιγμή. 1-2, όπως σας έμαθα στο πρώτο βίντεο, παιδιά. Εδώ μπορείτε να περάσετε και μέσα από τον τοίχο, αλλά εγώ τώρα που δεν πρόλαβα μπορεί να χάσω. Παιδιά, όχι, δεν έχασα, λέει. Δεν έχασε. Πάμε όλοι like. Όχι, ένα subscribe τώρα για αυτό που κάνα. Όσοι θέλετε να νικήσω, πατήστε like. Όσοι δεν θέλετε να νικήσω, πατήστε subscribe. Ωραία. Βασικά πατήστε και το subscribe και για τον Αλέξανδρο. Για τον Αλέξανδρο. Ω, παιδιά, είδατε τι έκανα. Χρήστο, μπορείς να με δεις? Όχι. Παιδιά, και νίκησα εγώ. Λοιπόν, Γιάννη στο λόμπι και... Ωραία, παιδιά. Λοιπόν, άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe, κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και τα λέμε.